Θα βγάλουμε πολλά lives, θα πάρω εγώ PC και θα κάνω ακόμα περισσότερα live και όλα τα σχετικά. Dead ένας, dead δύο. Low ένας. Dead ένας. Ο Χριστός! Ο Χριστός και η Παναγία! Ο Χριστός! Έφαγα δύο τους σε 4 δευτερόλεπτα. Λιπιώτης! Λάρωσε να ουγγιστεί, λάρωσε! Ωραίος. Το βλέπετε ρε παιδιά, είμαστε players. Πώς? Αρχιμίδης. Άντε γεια! Ο 9, 9 ξανά. Για, bro. Τι damage has ρε, θα τρελαθώ. Χριστέ μου κι εγώ. Κι ο άλλος φεύγει από την άλλη. 18, 17. 10! Χριστέ μου! Τη στέλνω, τη στέλνω, μου στέλνει, τη στέλνω. Τη στέλνω, μου στέλνει, τη στέλνω, μου στέλνει, τη στέλνω, μου στέλνει, τη στέλνω, μου στέλνει, τη στέλνω. Με αφήνει διαβάσει. Πάτα. Κανιά, Δεν με νοιάζει, με τόσο HP που είμαι. Θα Κρακ. πάω στο HP. Dead. Ωραίος. Βλέπετε, συνεργασία παιδιά είναι σημαντικό. Α, γιατί δεν πίνω μήνια, έχω 3 μήνια φυσικά. Με βαράει κι άλλος, με βαράει κι άλλος. Από πίσω και από μπρος! Άντε γεια! Ω Χριστέ μου! Billy Άμπελε. Κάτσε, Ναι, αυτό με τους θάμνους είναι πολύ βλακεία, να ξέρεις. 17. Ένα θάμνο. Θάμνη της εποάσεως. Θάμνη της εποάσεως και καρδερίνες σε γυάλινα κλουβιά. Δεσπόζουν μες στα... Το βάζε. Το έσπασα το θάμνο. Βασικά, το... Πάτησα. Απ' την άκρη, απ' την άκρη. Ναι, έλα εδώ, έχει άτομο. Ω, με θάμνα είναι. Θάμνη. Κρακ! Α, dead. Ήταν πολύ low. Έρχομαι, wait. Ένα 99. Όχι ρε μπρο. Δεν μου βάρεσες εδώ τον. Μας είναι παντές. Έχω φίλο δηλαδή που μπορεί να μου τα κάνει. Κρακ. Πέθανα, ξέρεις. Μην πεθάνεις εσύ. Τι εδώ. Εντάξει, με έκανε μονόσφαιρα, yes, θα τον έτρωγα. Τον είχα αφήσει ήδη πολύ low. Damn, that's crazy. Με βαράνε άλλοι ρε μπρο. Είμαι dead. Ναι, είμαι dead. Μη. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να το ξανακάνω αυτό το πράγμα. Literally boxed you, put you in the blender, you're literally free, you literally have 0 IQ, how do you get boxed? You're literally dog water. Ωραίος. Bro, γιατί... Κάνω 2v1. Επιτέλους κάπου με ησυχία. Σπάει γκάρετ, όλα καλά. Όλα νοηρά. Θέλεις ένα γκάσπαντ? Όχι, πάρε εσύ 3. Να πάρε.
να φάω γιατί είχαμε σχολείο νωρίς. Λίγο ξεχνάω τα 30. Δεν προλάβω να φάω. Τι θα είναι, ρε. Μαζί να... Όχ, τι γίνεται φίλε τώρα, τι γίνεται. Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Όχ, κόμ. Δεν τα πήρα όλα. Όχι, μη φεύγεις. 9. Πόσο λόγος είναι να αποσύλλεται. Κρακ. 5. Δεν με νοιάζει, πυροβολάνε, αλλά δεν με νοιάζει, θέλω το kill. Please, έλα πέθανε ρε προ, δεν χρειάζεται. Αυτό μόνο, έλα. Ωραίος. Ωραίος, πάμε λίγο. Βλέπετε παιδιά, τους κυνηγάμε όλη την ώρα, μόνοι τους δεν έρχονται για fight. Έρχομαι, wait. Dead. Εδώ άλλος, έλα εδώ. Δεν μπορώ να έρθω τώρα. Μπορείς να πας στο σημείο. Ήρθα. Τι είναι ρε το παιδί. Crack, dead. Όχι. Δεν πεθαίνει ο μπρο. Ναι, πέθανε. Αυτό δεν θα γίνει τον άλλον. Yeah. White. Τι shotgun έχεις, να σου δώσω τη δικιά μου. Μπλε. Δεν θα σου δώσω μια mauve. Ναι. Όχι, άστα, κράτη. Έχει μία. Ναι, έχει. Θέλω και Έξι μάτς. κιόλας. Θέλω και μάτς. Ωχ, μάτς ούτε εγώ έχω πολλά. Ωραία όμως. Τα μισά μου σου δώσω. Είναι ο Σολάς νομίζω αυτός. Κρακ. 39. Ωραίος. Τρακ, ένα HP. Ωραίος. Έλα, 2v1. Δεν βγαίνει. Με 21 κέλσα. Α, εκεί είναι. Κρακ. Είναι κρακ. Όχι, έλα εδώ. Πας! Μην αγχώνεσαι. Όχι, θα πάρει το πρώτο. Κάτω. 21 άσπρο. 27 άσπρο. Ωραίος! Let's go! Πάμε λίγο. Έλα λίγο στο κλείτο τώρα. Ωραίος εδώ.
τελειώνει το βίντεο. Ελπίζω να το απολαύσατε. Άντε. Ευχαριστούμε παιδιά που είδατε ολόκληρο το λίγο. βίντεο. Πάμε λίγο. Χαλάσαμε Καλή μια... συνέχεια. Εγγραφή, όλα αυτά. Ευχαριστούμε. Άντε bye. Γεια σας.